Έφτασε επιτέλους η ώρα να ξεκινήσουμε τις πασχαλινές μας κατασκευές. Πρώτος γύρος, προβατάκια από χάρτινα σεμεδάκια, ή όπως λέγονται τέλος πάντων αυτά τα διακοσμητικά που μπαίνουν κάτω από τούρτες. Πιάσε ένα τέτοιο σεμεδάκι και κόψε ένα κομμάτι από την άκρη του. Στη συνέχεια, πάνω σε ένα μαύρο κομμάτι χαρτόνι, σχεδίασε ένα αυγό. Και μην ξεχάσεις να απαλλάξεις το δωμάτιό σου από τους ενοχλητικούς αντιπερισπασμούς. Ωραία. Το αυγό ήταν το κεφάλι. Σχεδίασε στη συνέχεια 2 ακόμα οβάλ για τα αυτάκια και 2 ορθογώνια για τα ποδαράκια του. Κόψε τα με προσοχή και φύγαμε για τη σύνθεση. Για αρχή, βάλε λίγη κόλλα στο επάνω μέρος του αυγού σου και εκεί πάνω στερέωσε το κομματάκι από σεμεδάκι που είχαμε κόψει. Συγχαρητήρια, μόλις το προβατάκι σου απέκτησε φράτζα. Κόλλησε το υπόλοιπο από κάτω για να αποκτήσει και σώμα και στη συνέχεια τοποθέτησε τα αυτάκια και τα ποδαράκια του στο κάτω μέρος. Τις λεπτομέρειες για στολισμό τις αφήνω πάνω σου. Εγώ χρησιμοποίησα κουνιστά ματάκια και λευκό ακριλικό μαρκαδόρο. Έτοιμα τα προβατάκια και μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις πάνω σε κάρτες, να φτιάξεις γυρλάντες ή ό,τι άλλο θέλεις εσύ.